Κάπου είχα διαβάσει μια συνέντευξή σου ότι έχεις θέμα με τις ερωτικές σκηνές επειδή είσαι πολύ μικροβιοφοβική. Είμαι. Και τι κάνεις τον αποστηρώνεις τον άλλο πριν παίξεις τη σκηνή. Ρωτάω πάντα ποιος είναι και συνεννοώ με τον σκηνοθέτη. Αλήθεια. Αλλά λέμε τυχερή. Με ποιους έχεις κάνει ερωτικές σκηνές, δηλαδή, για να δούμε. Τελευταία χρόνια έκανα με τον κουμπάρο μου τον Στέλιο το Μάινα, που λατρεύω. Καθαρός, και είναι καθαρός. Καθαρά, ναι. Και με τον Μιχάλη τον Ιατρόπουλο. Καθαρός και αυτός. Α, τζάμι. Δηλαδή, έχεις θέμα, έτσι. Έχω θέμα, ναι. Με την καθαριότητα γενικά. Ναι. Φοβάμαι τα μικρόβια. Δηλαδή, σου έχω γεννηθεί Σεπτέμβριο, σου λέει κάτι αυτό. Τι σημαίνει αυτό, πεισέ. Νομίζω ότι τα παιδιά του Σεπτέμβρη έχουν ένα θέμα με την πειθαρχία και τα μικρόβια. Στο σπίτι, δηλαδή, μέσα είστε και εσύ με ένα. Πώς το λένε, ξέρω, μην πω, κάνω διαφήμιση. Σφουγγάριζα με Μπεταντίν, το κόψα όμως. Το Μπεταντίν, το ναι. Ιόδιο, το Ιόδιο. Το γνωστό αυτό το. Και δεν έμενε κόκκινο το πάτωμα. Όχι, έριχνα λίγο μέσα στα απορριπαντικά μου. Αλλά τελικά δεν ωφέλησε γιατί έβλεπα ότι τα δίδυμα συνέχεια ιώσει σχολάγανε και το κόψα. Δεν είναι ιώσει. Άμα και τα σκοτώσει όλα τα μικρόβια μέσα στα σπίτια, ρε κορίτσια, είναι δυνατόν να μην κολλήσουν ιώσει μετά τα παιδιά. Το μιλόξιδο το βάζω. Ναι. Και το ξύδι. Χλωρίνη βάζω. Την αποφεύγω γιατί με πειράζει τα πνευμόνια μου. Ινόπνευμα βάζω. Ναι. Ωραία, αλλά ιώδιο δεν το είχα σκεφτεί. Τρει-τέσσερι σταγόνε, μην φανταστεί. Ένα καπάκι, α πούμε, να μην λέω και ψέματα. Ναι. Γι' αυτό τα παιδιά όμως το καταλάβεις κατά κολλάνε. Γιατί τα παιδιά, τα παιδιά θέλουν να ζουν με μικρόβια για να μπορέσουν να, έτσι, να τα πούμε αυτά για να μην δίνουμε λάθος μήνυμα στον κόσμο. Να τα παγκαλιάζουν άλλοι, να τα πιάνουν. Ναι, ναι, ναι. Άφηνιστα. Ναι. Με ενοχλεί η σκόνη, με ενοχλεί να. Θέλω να είναι καθαρό το τραπέζι. Δεν καπνίζετε σπίτι κτλ. Στο αίθριο έχουμε φτιάξει ένα. Α, η καπνιστήριο δικό. Πόσο θα ήθελα να δω το σπίτι σα. Πρέπει να είναι Λούνα Πάρκ. Είναι Λούνα Πάρκ. Λοιπόν, Ουγγαρέζο θα έρθει μέσα ή όχι. Και κούνιεσαι. Τι ωραία.